Λαχανικά τουρσί. Έχουμε να πούμε πολλά για το τουρσί, αλλά δεν θα τα πω τώρα. Θα δούμε πρώτα υλικά να ξεκινήσουμε, να το φτιάχνουμε. Απλά το μόνο που θέλω να σας πω είναι ότι ό,τι λαχανικά έχετε στο ψυγείο σας μπορείτε να τα κάνετε τουρσί και κακώς δεν τα κάνετε τόσο καιρό. Πάμε να δούμε τα υλικά και να ξεκινήσουμε. Για τα λαχανικά τουρσί θα χρειαστούμε για τα λαχανικά 150 γραμμάρια μπρόκολο, 300 γραμμάρια κουνουπίδι, 2 κόκκινες πιπεριές, 2 πράσινες πιπεριές, 2 καρότα και αλάτι. Για το τουρσί 390 γραμμάρια μιλόξιδο παντζαφυρόπουλος, 25 γραμμάρια αλάτι, 100 γραμμάρια κρυσταλλική ζάχαρη, 4 σκελίδες σκόρδο, 2 φύλλα δάφνης, 400 γραμμάρια νερό και 10 κόκκους πιπεριού. Για το σερβίρισμα, ελαιόλαδο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω μια κατσαρολίτσα με νερό που βράζει. Θα προσθέσω λίγο αλάτι για να ρίξω ένα μικρό βρασμό στα λαχανικά. Η αλήθεια είναι πως κανονικά μπορώ να κάνω τουρσί χωρίς να βράσω τα λαχανικά μου. Αλλά στην Ελλάδα αυτό το τουρσί που παίρνουμε από το μπακάλι, που έχει ελιές, τουρσί δίπλα-δίπλα και πας και βάζεις, τα λαχανικά μας πρώτα τα βράζουμε. Οπότε, τι λαχανικά μπορώ να χρησιμοποιήσω για να κάνω τουρσί? Για πείτε. Μπρόκολο. Μπρόκολο δεν ήθιστε, η αλήθεια είναι, στα μπακάλικα να έχει μπρόκολο. Αλλά εγώ το αγαπώ τον μπρόκολο, μου αρέσει πάρα πολύ. Και είναι ένα λαχανικό που μπορούμε να κάνουμε τουρσί. Και σε περίπτωση που κάθε φορά ταλαιπωριέστε να βράσετε μπρόκολο και να φάτε μαζί με το φαγητό σας, θα παίρνετε λίγο μπρόκολο τουρσί και θα το ευχαριστιέσετε πραγματικά. Τώρα, τι είναι το τουρσί? Για πες μου, φίλε Μιτσάκο. Λοιπόν, είναι η διαδικασία διατήρησης ή παράτασης ζωής των τροφίμων. Εντάξει, σου έδωσα την επιστημονική ορολογία. Το τουρσί είναι μια αρχαία μέθοδος που χρησιμοποιούσαν όλοι για να διατηρήσουν τα λαχανικά τους για περισσότερο χρόνο. Γιατί μπρόκολο και κουνουπίδι μπορεί να έχω όλο το χρόνο? Όχι, είναι χειμερινό λαχανικό, βέβαια έχουμε πια. Αλλά σε περίπτωση που έχω μπόλικο μπρόκολο από το κήπο μου και δεν ξέρω τι να το κάνω τουρσί και έχω όλο το χρόνο. Γενικά, οτιδήποτε το πάρω στο απόγειο της εποχικότητας και το φτιάξω τουρσί, κρατάει όλη τη γεύση και όλα τα αρώματα. Το πιάνετε? Ουσιαστικά το τουρσί, σαν λογική, είναι μια μέθοδος συντήρησης τροφίμων. Εντάξει. Τώρα, τι κάναμε? Το τουρσί το έχουμε εξελίξει και ουσιαστικά πια αντί για να είναι μόνο μέθοδος συντήρησης τροφίμων, είναι κάτι πεντανόστιμο. Λοιπόν, αυτό που κάνω τόση ώρα είναι ουσιαστικά να κόβω λαχανικά. Θα κόβω, θέλω ίσα-ίσα να τα μπλανσάρω 2-3 λεπτάκια και για να τα μαλακώσω και σε περίπτωση που έχουν οτιδήποτε, τα λαχανικά μου, βρωμιές ή οτιδήποτε άλλο, να φύγουν. Γιατί δεν θέλω να μείνουν στο τουρσί μου, εντάξει. Οπότε, τι έλεγα? Έλεγα για το τουρσί. Τώρα, ο πιο σημαντικός λόγος που πρέπει να χρησιμοποιούμε το τουρσί είναι ποιος? Για πείτε, υπάρχει κάποιος που να μπορεί να καταλάβει γιατί είναι πολύ σημαντικό να τρώμε τουρσί? Αλλά τρώμε τουρσί. Ναι, πρέπει να τρώμε τουρσί. Ο πιο σημαντικός λόγος που πρέπει να τρώμε τουρσί είναι ουσιαστικά τα ένζημα που μας δίδει στην διατροφή μας. Δηλαδή η μικροχλωρίδα του εντέρου μας δυναμώνει πάρα πολύ. Να σκεφτείτε ότι στις ασιατικές χώρες, επειδή δεν έχουν γαλακτοκομικά προϊόντα, δεν έχουν τυριά για να πάρουν όλη αυτή τη μικροχλωρίδα που παίρνουμε εμείς από το γιαούρτι, τα τυριά και όλα τα υπόλοιπα, τρώνε τουρσί. Επειδή λοιπόν στο τουρσί γίνεται μιας μορφής ζύμωση, ουσιαστικά είναι εξαιρετικό τρόφιμο και βοηθάει πάρα πολύ στην υγεία μας. Δηλαδή το τουρσί πρέπει να το τρώμε πρώτα απ' όλα γιατί θέλουμε να μένουμε υγιείς. Και μετά για λόγους γεύσης. Το πιάνεις? Κάποιοι άνθρωποι έχουν δυσανεξία στη λακτόζη. Κάποιοι άνθρωποι έχουν δυσανεξία στα γαλακτοκομικά προϊόντα. Κάποιοι άνθρωποι δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα κάθε μέρα να τρώνε τυρί. Οπότε, ποια είναι η καλύτερη λύση που έχουμε? Το τουρσί. Τουρσί, κυρίες και κύριοι. Δηλαδή, έχεις φτιάξει ποτέ λάχανο τουρσί? 50 γραμμάρια αλάτι για κάθε κιλό από λάχανο, τα βάζεις σε ένα κοντέινερ μαζί με το αλάτι. Εγώ βάζω και μια χούφτα ρεβίθια ομά γιατί βοηθάνε πάρα πολύ στα ένζημα. Και τα αφήνεις 2 με 3 εβδομάδες, αναποδογυρνώντας όλη την ώρα. Μετά από 3 εβδομάδες έχεις έτοιμο τουρσί. Χωρίς ξύδι, χωρίς ζάχαρη, χωρίς τίποτα. Μόνο αλάτι. Γιατί? Η τασουλάρα μου το είπε, ναι. Η τασουλάρα μου το είπε στον Εύρο. Στη Βύσσα. Οπότε, με 50 γραμμάρια αλάτι φτιάχνεις τουρσί. Χωρίς τίποτα άλλο. Γιατί τι γίνεται? Σιγά σιγά τα λαχανικά βγάζουν τα δικά τους τα ένζημα. Με αποτέλεσμα να γίνεται η ζύμωση από μόνη της. Δεν την βιάζουμε εμείς όπως θα κάνουμε σήμερα. Γιατί εμείς θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να κάνουμε μια γρήγορη ζύμωση. Θέλουμε να βοηθήσουμε τη διαδικασία. Ενώ κανονικά, άμα θέλουμε να κάνουμε τουρσί μόνο του, χρειάζεται πολύ περισσότερο καιρό. Δηλαδή χρειάζεται 3-4 εβδομάδες. Σήμερα θα κάνουμε ένα τουρσί σε μια μέρα.
Καταλάβατε? Ούτε σε μία μέρα, σε κάποιες ώρες. Οπότε ο τρόπος που θα κάνουμε σήμερα είναι φανταστικός, γιατί κάνουμε πολύ πιο γρήγορα τη διαδικασία. Τώρα, έχω μπλανσάρει το κουνουπίδι μου, συνεχίζω με τα λαχανικά μου. Τελευταίο θα βάλω τον μπρόκολο μέσα, γιατί το μπρόκολο θα πρασινίσει το ζουμάκι μου και δεν θέλω. Και ουσιαστικά μόλις μπλανσάρω τα λαχανικά μου, γυρνάμε πίσω για να ετοιμάσουμε το τουρσί μας. Λοιπόν, τα λαχανικά μου έχουν βράσει, έχουν γίνει τέλεια και πάμε να ετοιμάσουμε το τουρσί μας. Έχω μια κατσαρολάρα εδώ πέρα και έτσι όπως είναι θα βάλω όλα τα υπόλοιπα υλικά που χρειάζομαι για να φτιάξω το τουρσί μου. Ξεκινώντας πρώτα απ' όλα με το ξύδι μας. Ένα βασικό συστατικό που χρειάζομαστε για το τουρσί είναι το ξύδι. Και εγώ σε αυτή τη συνταγή θα χρησιμοποιήσω μιλόξιδο πανζαφυρόπουλος. Ένα προϊόν με λαμπερό χρυσοκίτρινο χρώμα, ισορροπημένο άρωμα και διακριτικά όξινη γεύση. Ένα απαραίτητο συστατικό για μια υγιεινή και γευστική διατροφή. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω όλη τη συσκευασία μου. Οπότε θα ανοίξω εδώ και θα ρίξω όλο το ξύδι μου μέσα στην κατσαρόλα. Εδώ. Οπότε όλη η συσκευασία μου πήγε μέσα. Το ξύδι είναι πολύ σημαντικό συντηρητικό για τη συνταγή μας και βέβαια η χαρακτηριστική γεύση που έχει το τουρσί μας είναι βέβαια από το ξύδι. Τώρα, εκτός από το ξύδι μας, αυτό πάει για ανακύκλωση, θα προσθέσω μέσα τη ζάχαρη, το αλάτι, επίσης 2 συντηρητικά, 2 φιλαράκια δάφνης, 4 σκελίδες κόρδο. Και εδώ πέρα μπορείτε να βάλετε ό,τι αρωματικά θέλετε. Είστε φαν του δενδρολίβανου, βάλτε. Είστε φαν του θυμαριού, βάλτε. Είστε φαν του φασκόμηλου, βάλτε. Ό,τι θέλετε βάζετε, αλλά και τίποτα να μην βάλετε, πάλι θα βγει φανταστικό το τουρσί. Είναι το πιο απλό και το πιο ήπιο. Επίσης χρειάζομαι λίγο νεράκι εδώ. Και τώρα περιμένουμε να πάρει μία βράση αυτό το υπέροχο ζουμάκι μας που έχει ξύδι, αλάτι, ζάχαρη και όλα τα μυρωδικά. Θα βάλω και λίγους κόκκους πιπέρι εδώ. Και μόλις έρθει σε βρασμό θα ρίξω μέσα τα λαχανικά μου. Αυτό που έχω κάνει, να σου δείξω Μπελές τι έχω κάνει. Έχω βάλει τα βαζάκια μου που θα χρησιμοποιήσω στο φούρνο μου σε 100 βαθμούς. Για περίπου 10 λεπτάκια, 15, ίσα να τα αποστηρώσω. Γιατί πολλές φορές έχουμε βαζάκια στο σπίτι μας που επειδή τα έχουμε ανοίξει, μπορεί εκεί πέρα που κλείνει το καπάκι να μην έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά. Εμείς θέλουμε να είναι αποστηραμένα τα βαζάκια μας. Ή τα βράζουμε μέσα σε νερό για να τα αποστηρώσουμε, ή απλά, πολύ απλά, τα βάζουμε στους 100 βαθμούς μέσα στο φούρνο. Και είναι, εσείς μην τα πιάσετε με γυμνά τα χέρια, γιατί ζεματάνε. Και τα βγάζουμε έξω. Εντάξει. Τι έχω κάνει, τα έχω αποστηρώσει, είναι τέλεια. Είναι αποστηρωμένα τα βαζάκια. Το τυπτοάκι ήταν αυτό σήμερα τη ημέρα. Να κρατήσετε το, είναι μια χαρά. Και με το που αρχίσει να βράζει εδώ πέρα το ζουμάκι μας. Τέλεια. Βράζει, πώς το βλέπετε. Τέλεια. Λοιπόν, κανονικά τουρσί πώς γίνεται. Παίρνουμε τα λαχανικά, τα βάζουμε μέσα και ρίχνουμε το ζεστό ζουμάκι και κλείνουμε το βαζάκι και γυρνάμε ανάποδα. Απλά με αυτόν τον τρόπο μπορεί και να μην έχουμε αποστηρώσει πάρα πολύ καλά και να μας χαλάσει το τουρσί μετά από κάποιες εβδομάδες. Εμείς θέλουμε το τουρσί μας να κρατήσει. Οπότε για να κρατήσει το τουρσί, τι κάνει ο Άκης πάντα ρίχνει τα λαχανικά ξανά μέσα. Εδώ. Εντάξει, μπορείς να βάλεις φασολάκια, μπορείς να βάλεις ντομάτα, μπορείς να βάλεις μελιτζάνα, μπορείς να βάλεις ό,τι λαχανικά έχεις στο σπίτι. Λοιπόν, ξαναρίχνει όλα τα λαχανικά μέσα. Και μόλις ξαναέρθει σε βρασμό το όλο μείγμα, τότε ρίχνω μέσα στα βαζάκια. Γιατί ουσιαστικά τώρα αποστηρώνω 100% πάλι όλα μου τα λαχανικά. Πριν τα αποστήρωσα καθώς τα έβαλα μέσα στο νερό και τα άβρασα, αλλά αφήνοντάς τα στην άκρη, καθώς περνάει ο χρόνος, τι γίνεται. Από το περιβάλλον και μόνο μπορεί να μην έχουν αποστηρωθεί 100%. Ενώ με αυτόν τον τρόπο, καθώς τα έβαλα μέσα στο καυτό ζουμάκι, τι γίνεται, 100 βαθμοί. Βράζει το ζουμί μου, οπότε τι γίνεται, δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι αποστηρωμένα. Η υπομονή 1-2 λεπτάκια και με το που αρχίζει να ξαναβράζει το μείγμα μας, το τουρσί μας είναι έτοιμο. Έτσι όπως είναι, το μεταφέρω στα βαζάκια. Οπ. Γρήγορα. Και εδώ. Και εδώ. Με το που αδειάσουμε τα λαχανικά μας, σβήνουμε τη φωτιά, όπως βλέπετε ακόμα βράζει το ζουμάκι μας. Αυτό θέλουμε. Τι κάνουμε, έτσι όπως είναι βραστό, το ρίχνουμε μέσα στα βαζάκια. Απογεμίζουμε. Εδώ. Πω, φανταστικό. Τώρα, παίρνουμε, κλείνουμε. Καλά. Και τι κάνουμε. Γυρνάμε ανάποδα. Εντάξει. Παίρνουμε, κλείνουμε, γυρνάμε ανάποδα. Γιατί. Γιατί ουσιαστικά θέλουμε να αποστηρώσουμε και το πάνω μέρος από το βαζάκι. Δηλαδή, με το που ρίξαμε το καυτό ζουμάκι μέσα στους 100 βαθμούς, σκοτώνονται τα πάντα, ό,τι θα μπορούσε να υπάρχει. Υπάρχει κάτω.
Εντάξει, οπότε με το που γυρνάμε ανάποδα τι γίνεται, γίνεται ακριβώς το ίδιο πράγμα και ουσιαστικά αποστηρώνουμε και όλα τα σημεία από το καπάκι. Δηλαδή το πιο σημαντικό μέρος που πρέπει να αποστηρώσουμε σε ένα τουρσί είναι το καπάκι, γιατί από εκεί συνήθως μπαίνουν και τα βακτήρια ή οτιδήποτε άλλο θα μπορούσε να χαλάσει το τουρσί μας. Τώρα, αφήνουμε εδώ πέρα στην άκρη, ό,τι έχει μείνει εδώ πέρα τώρα 3-4 λαχανικά. Δεν αξίζει ο κόπος να πάρετε να τα βάλετε με το χέρι μέσα. Καταλαβαίνετε, δεν είναι σωστό, είναι λάθος. Οκ. Λοιπόν, οπότε αφήνουμε τα βαζάκια μας στην άκρη να κρυώσουν και μετά μπορούμε να συντηρήσουμε είτε στη θερμοκρασία δωματίου, εντάξει, εφόσον δεν είναι ζεστά, ή ακόμα καλύτερα να βάλουμε στο ψυγείο. Εγώ βέβαια έχω ετοιμάσει για σας βαζάκια εδώ πέρα. Εδώ. Και όπως είναι ανοίγω, με το που ανοίξουμε θα ακουστεί αυτό το κλασικό κλουτς, που σημαίνει ότι υπήρχε κενό αέρος μέσα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αποστηρώθηκε τελείως το βαζάκι μας και το μόνο που έχω να κάνω είναι να σερβίρω. Τώρα στην ερώτηση, Άκη, με το που ανοίξουμε το βαζάκι, τι σημαίνει, ότι θα χαλάσει το τουρσί μας? Η αλήθεια είναι πως έχει καλή διάρκεια ζωής το τουρσί, δεν χαλάει τόσο εύκολα. Εφόσον μένει βυθισμένο το λαχανικό μέσα στο μείγμα από το ξύδι που ετοιμάσαμε, αλάτι και ζάχαρη, θα διατηρηθεί μια χαρά. Απλά γενικά όταν ανοίγουμε το βαζάκι μας, θυμόμαστε να το καταναλώσουμε μέσα στο μήνα, να μην το αφήσουμε παραπάνω. Μια χαρά είναι, κοίταξε εδώ. Και το μόνο πράγμα που χρειάζεται το τουρσί βέβαια τι είναι? Λίγο λαδάκι. Εγώ στο τουρσί πάντα βάζω λαδάκι. Όταν το τρώω έτσι σαν συνοδευτικό. Εντάξει, τρώγεται και σκέτο, αλλά με λαδάκι είναι πολύ πιο ωραίο. Και να δοκιμάσω. Για πες. Τώρα να σου πω ότι θα μπορούσα να ζω μόνο με αυτό, θα με κοροϊδέψεις. Όχι, θα σε καταλάβω απόλυτα. Για αυτό το τουρσί είμαι εθισμένος, μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα λαχανικά και με το τουρσί το κάναμε πολύ σωστό. Δεν βάλαμε πάρα πολύ ξύδι και βάλαμε ένα μιλόξιδο ήπιο. Οπότε δεν έχει σκεπάσει τη γεύση από τα λαχανικά. Καταλαβαίνεις το καρότο, καταλαβαίνεις το μπρόκολο, καταλαβαίνεις το κουνουπίδι και μαζί με το λαδάκι είναι ο καλύτερος μεζές. Καλή σας επιτυχία. Για τα λαχανικά τουρσί, σε μια κατσαρόλα με νερό που βράζει σε μέτρια προς δυνατή φωτιά, βάζουμε αλάτι και κόβουμε το μπρόκολο και το κουνουπίδι σε κομμάτια. Βάζουμε πρώτα το κουνουπίδι στο νερό και μπλανσάρουμε. Κόβουμε την πράσινη και την κόκκινη πιπεριά σε κομμάτια. Αφαιρούμε το κουνουπίδι σε ένα ταψί, προσθέτουμε στο νερό τις πιπεριές, κόβουμε και τα καρότα σε ροδέλες, μπλανσάρουμε όλα τα λαχανικά και αφαιρούμε σε ταψί. Σε μια κατσαρόλα που καίει, βάζουμε ξύδι, προσθέτουμε ζάχαρη, αλάτι, δάφνη, σκόρδο, νερό, πιπέρι και αφήνουμε να πάρει μία βράση. Ρίχνουμε τα λαχανικά, ανακατεύουμε και περιμένουμε να αρχίσει να ξαναβράζει το μείγμα. Αποστηρώνουμε τα βαζάκια που θα χρειαστούμε στο φούρνο και όταν αρχίσει να βράζει το μείγμα, μεταφέρουμε στα αποστηρωμένα βαζάκια, κλείνουμε με το καπάκι, γυρνάμε ανάποδα, αφήνουμε να κρυώσουν και σερβίρουμε με ελαιόλαδο.